Και πρώτα στους γηπεδούχους του Μπόιαν Μπράσνικαρ, κάτω από τα δοκάρια, ο Στυλιανού, Γκολόπ, Μπούλαϊτς, Μποαβεντούρα, Τσόροβιτς, Σέποκ, Κάριτς, Ζαχάνα, Κοναρίτς, Βούχταλιτς και Γερμανός. Στον πάγκο για την ομάδα της Λεμεσού, ο Σιμεούνοβιτς, ο αναπληρωματικός τερματοφύλακας, ο οποίος επανέρχεται μετά από αρκετές εβδομάδες. Δημητριάδης, Ξένιος Κυριάκου, Κυριάκος Χαραλάμπους, Καβάζης, Φιλανιώτης και Κέζος. Είσοδος των ποδοσφαιριστών της ΑΕΛ. Και αυτός βεβαίως είναι ο συνηθισμένος τρόπος που υποδέχονται οι οπαδοί της ΑΕΛ, τους ποδοσφαιριστές τους, όταν γίνονται παιχνίδια εδώ στο Τσίριο Στάδιο. Ζεστή ατμόσφαιρα, πολύ καλή ατμόσφαιρα από τους φίλους της ΑΕΛ, οι οποίοι περιμένουν απόψε η ομάδα τους να δώσει συνέχεια στις νίκες. Η ΑΕΛ προέρχεται από 3 συνεχόμενες νίκες, 5-3. Κέρδισε την Ένωση στο Παραλίμνη, 3-0 στο ντέρμπι την Ανόρθωση εδώ στο Τσίριο και στο τελευταίο παιχνίδι στην 8η αγωνιστική 2-1 το Θόη στην Λακάτη. Ο πρωταγωνιστής της προηγούμενης φάσης, ο Θεμιστοκλέους, θα εκτελέσει τώρα το κόρνερ. Βγαίνει έξω η μπάλα από τους αμυντικούς της ΑΕΛ. Κάριτς, περιμένει ο Σέποκ και ο Τσόροβιτς. Υπάρχουν κενά στην άμυνα του Ολυμπιακού. Περιμένει ο Σέποκ από την απέναντι πλευρά. Να η παλιά από τον Τσόροβιτς. Σέποκ, κεφαλιά, γκολ, εκπληκτικό. Εκπληκτικό γκολ στο 20ο λεπτό για την ΑΕΛ. Συνδυάστηκαν περίφημα οι ποδοσφαιριστές της και πήγε η μπάλα εκεί που έπρεπε. Ο Σέποκ την έστειλε στα δίκτυα. Η ΑΕΛ ανοίγει το σκορ. Πραγματικά εκπληκτικό γκολ. Αντεπίθεση για σεμινάριο από τους παίχτες της ΑΕΛ. Κακή άμυνα από τον Ολυμπιακό. Εξαιρετικός συνδυασμός. Θαυμάσια πάσα από τον Τσόροβιτς. Πρώτα από τον Κάριτς, έπειτα από τον Τσόροβιτς. Ο Σέποκ έπιασε την κεφαλιά 1-0. Η ΑΕΛ ανοίγει το σκορ. Νέρικο. Αντίδραση από πλευράς του Ολυμπιακού. Ο Μπεκλής είναι αυτός που προθερμαίνεται. Σηκώθηκε αμέσως μετά την επίτευξη του γκολ για προθέρμανση. Κάτι σημαντικό, Θωμά, που θα έχω παρατηρήσει είναι όταν. Θα το ξαναδούμε, Νίκο, και να τα σχολιάσει αμέσως μετά. Ναι. Εδώ είναι ο επίλογος της φάσης με την έξοχη πάσα πραγματικά του Τσόροβιτς. Αλλά πριν, να πάμε πολύ πιο πίσω, θα δούμε πώς συνδυάστηκαν περίφημα. Πρώτα ο Κάριτς, ο οποίος άλλαξε κατεύθυνση, ενώ ο Σέποκ κινεί δεξιά. Να εδώ η φάση και ευχαριστώ τα παιδιά. Ενώ ο Σέποκ είναι μόνος δεξιά και έχει μαζέψει τους παίχτες του Ολυμπιακού προς την... βλέποντας περισσότερο τον Σέποκ, έβγαλε απέναντι τον Τσόροβιτς. Η άμυνα του Ολυμπιακού βεβαίως γυμνή. Πολύ άσχημα. Σημασία για τους γηπεδούχους είναι ότι έχουν ανοίξει το σκορ σε μια πολύ καλή τους προσπάθεια. Και βεβαίως για να μπει γκολ καμιά φορά μετρά και το πώς λειτουργεί ο αντίπαλος, και το παραλαμβάνω για μία ακόμη φορά ότι δεν λειτουργήσαν καθόλου σωστά οι του Ολυμπιακού. Οι οποίοι ξεχάστηκαν στο κόρνερ, γιατί από εκεί ξεκίνησαν όλα. Ο Κάριτς εκτελεί πάσα στον Φιλανιώτη, έχει μπροστά τον Τεπαρτόλο. Γκολόπ, χαμηλά, ευκαιρία από Αβεντούρα, απελευθερώνεται, κάνει shoot goal, 2-2. Ισοφαρίζει η ΑΕΛ με τον Βίλιαμ Μποαβεντούρα στο 82ο λεπτό. Βρίσκει τη λύση η ΑΕΛ ακριβώς πάνω εκεί που λέγαμε ότι πέρασε ολόκληρο το δεύτερο ημίχρονο χωρίς να δημιουργήσει κάποια ευκαιρία. Εδώ ο Γιαλούρης δεν μπόρεσε. Ο Μποαβεντούρα τα είχε βάλει με 3-4 αμυντικούς εκεί. Η ΑΕΛ ισοφαρίζει 8 λεπτά πριν το τέλος. Προβλέπεται δραματικό φινάλε εδώ στο Τσίριο, όπως έχει διαμορφωθεί το σκορ. Να δούμε ξανά εδώ τη φάση. Η παλιά, ο Μποαβεντούρα, 2-3 εκεί μπροστά του, με τα πόδια προσπάθησε να διώξει ο Γιαλούρης. Καθυστερημένο μαρκάρισμα από τους παίκτες του Ολυμπιακού. Μποαβεντούρα στο σουτ με το αριστερό, με τα πόδια, με το αριστερό πόδι προσπάθησε ο Γιαλούρης. Η μπάλα κατέληξε στα δίχτυα.